Θα ήθελα να πω ότι με μεγάλη χαρά τιμούν τη σημερινή κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας μας ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Πειραιά, κύριος Σεραφείμ, εκ μέρους του Υπουργείου Δικαιοσύνης, ο Γενικός Γραμματέας, κύριος Πάνος Αλεξανδρής, εκ μέρους της Υπουργού Εργασίας, κυρίας Δόμνα Μιχαηλίδου, ο κύριος Παρλαβάντζας Κωνσταντίνος, εκ μέρους του ΠΑΣΟΚ, εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Βασίλης Κατσαφάδος και μέλος της Κεντρικής του Επιτροπής, ο Κωνσταντίνος Κατσαφάδος, βουλευτής Α Πειραιά, ο κύριος Νικόλαος Βλαχάκος, βουλευτής Α Πειραιά, ο κύριος Νικόλαος Αμπατιέλος, βουλευτής Α Πειραιά, ο κύριος Μιχαήλ Λιβανός, βουλευτής Β Πειραιά, από το Νομικό Συμβούλιο του Κράτους, ο Νομικός Σύμβουλος και εκπρόσωπος κύριος Μαυρόγιαννης και η Πρόεδρος Νομικού Συμβουλίου, κυρία Παπαχρήστου, ο αεροπαγήτης κύριος Γεώργιος Παπαγεωργίου και ο αεροπαγήτης κύριος Χατζηγεωργίου. Από την Περιφέρεια είναι ο Περιφερειακός Σύμβουλος κύριος Βόηδον Κόλας, ο Δήμαρχος Πειραιά κύριος Γιάννης Μόραλης, ο Δήμαρχος Κορυδαλού κύριος Νίκος Κουρσαλάς, ο Δήμαρχος Περάματος κύριος Ιωάννης Λαγουδάκος, η Αντιδήμαρχος Πολιτισμού Δήμου Κορυδαλού κυρία Καλομπράτσου Ιωάννα, εκ μέρους του Δήμου Κερατσινίου Δραπετσώνας ο κύριος Θεόδωτος Μιχαήλ, ο Πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Δήμου Πειραιά ο κύριος Αλέξανδρος Τζεφεράκος, η Πρόεδρος της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων κυρία Μαργαρίτα Στενιώτη, ο Αντιπρόεδρος της Ένωσης Εισαγγελέων Ελλάδων κύριος Παπάς, ο Πρόεδρος του Τριμελούς Συμβουλίου Διεύθυνσης Εφετείου Πειραιά κύριος Ιωάννης Αποστολόπουλος, ο Πρόεδρος του Τριμελούς Συμβουλίου Διεύθυνσης Πρωτοδικείου Πειραιά Γεώργιος Ξινόπουλος, η προϊσταμένη της Εισαγγελίας Πρωτοδικών Πειραιά κυρία Ειρήνη Μαραγκάκη, ο κύριος Μακρύς, πρώην Πρόεδρος του Αναθεωρητικού, ο Αντιδήμαρχος Προγραμματισμού και Βιώσιμης Ανάπτυξης Δήμου Πειραιά κύριος Δημήτριος Καρίδης, είναι πάρα πολύ ώστιματοί μόνο με την παρουσία τους, πρώην βουλευτές ο κύριος Νικόλαος Μανολάκος, από το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο εκ μέρους του κυρίου Προκίδη κύριος Παρασκευόπουλος, από το ΒΕΠ ο αντιπρόεδρος του κύριος Γιώργος Κωνσταντόπουλος, από τον Οδοντιατρικό Σύλλογο Πειραιά ο πρόεδρος κύριος Μιχάλης Αγρανιώτης, από τον Εμπορικό Σύλλογο Πειραιά ο πρόεδρος κύριος Θεόδωρος Καπράλος, μισό λεπτό, από το Χατζικυριάκιο Ίδρυμα Παιδικής Προστασίας η κυρία Δαριώτη, ο πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Ποινικολόγων Ηλίας Αναγνωστόπουλος, ο αντιπρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Ποινικολόγων Ιωάννης Ιριώτης, μισό λεπτό, να μην ξεχάσω κανέναν, πάντα είναι. Από το ΔΟΥΣΟΑ έχουμε τον σύμβουλο τον κύριο Ζώη Σταυρόπουλο, ο πρώην πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά κύριος Στέλιος Μανουσάκης, ο πρώην πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά κύριος Γεώργιος Σταματογιάννης και σε κάθε περίπτωση για ό,τι έχει παραληφθεί στην πορεία. Κύριε Δανιά, πάντα κάπως ο κύριος συμβαίνει, κύριε Δανιά, ο πρόεδρος των διοικητικών δικαστηρίων. Για οποιαδήποτε άλλη λοιπόν παράληψη στην πορεία θα την συμπληρώσουμε και θα την διορθώσουμε. Όπως είπε και ο πρόεδρος, ο Δικηγορικός Σύλλογος του Πειραιά συνδιαλέγεται με την πολιτεία και τους φορείς. Γι' αυτό και φέτος αποφασίσαμε η πίτα μας να μην ξεκινήσει από εμάς, αλλά να ξεκινήσει από όλους αυτούς τους εκπροσώπους με τους οποίους όλα αυτά τα χρόνια δραστηριοποιούμαστε, συνεργαζόμαστε για να φέρουμε αυτό που είπαμε, πραγμάτωση ελπίδων και προσδοκιών. Δίνω λοιπόν το λόγο για ένα σύντομο χαιρετισμό στο Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Δικαιοσύνης, τον κύριο Αλεξανδρή. Θα είμαι πραγματικά σύντομος. Καταρχήν σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Υπουργού και του Υφυπουργού Δικαιοσύνης και τις ευχές τους για καλή χρονιά και ότι καλύτερο όλοι ελπίζουμε στον δικαστικό χώρο. Δεν θέλω να πω ότι κάθε φορά που έρχομαι τελευταία στον Πειραιά αρχίζω και νιώθω λίγο πιο πολύ Πειραιώτης. Και αυτό είναι λίγο ασύμβατο για μένα, γιατί εγώ γεννήθηκα στην Αθήνα, στον Άγιο Παντελεήμονα. Οπότε ήμουν Αθηναίος σε καταγωγής, διότι εκεί οι γονείς μου ως εσωτερικοί μετανάστες εκείνης της εποχής με έφεραν στον κόσμο.
Και βέβαια πολλές φορές μου έχει τη σκέψη να πω στον πολύ καλό μου φίλο τον Ηλία τον Κλάπα να με κάνει μέλος του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά, ώστε να λύσω αυτή την ιστορία. Το μόνο κόλλημα, ξέρετε, στην ενσωμάτωσή μου στον Πειραιά είναι ότι γεννήθηκα ως Παναθηναϊκός. Γι' αυτό φοβάμαι ότι θα έχει ορισμένες έτσι αναπόδραστες, ανάποδες συνέπειες που δεν θα με διευκολύνει στην εκπλήρωση αυτού του οράματός μου. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω ότι θα είναι ένας χρόνος ο οποίος θα είναι πλήρης εξελίξεων και στον χώρο της δικαιοσύνης. Έχουν λεχθεί πάρα πολλά και για τα νομοσχέδια τα οποία κατατίθενται, με κορυφή το νομοσχέδιο για το δικαστικό χάρτη της χώρας. Θα υπάρξει κατάθεση στην Βουλή όταν τελειώσει η διαβούλευση, η οποία δεν έχει τελειώσει. Ήδη στο Υπουργείο κάθε μέρα παρελάβουν το σύνολο των δικηγορικών συλλόγων της χώρας, πλήθος ανθρώπων που έχουν σχέση με την δικαιοσύνη, δικαστές, δικηγόροι, για να πούν τις απόψεις τους, συνεννοούνται, είναι σε άμεση συνεννόηση και ό,τι τέλος πάντων είναι εκείνο στο οποίο θα καταλήξει κανείς, θα τεθεί στην πλέον έγκυρη διαβούλευση και δεν εννοώ μόνο εκείνη που γίνεται πρώτης Βουλής, αλλά και εκείνη που γίνεται στα πλαίσια των θεσμών. Αυτή θα είναι η βασική θεσμική διαβούλευση, τόσο για τους φορείς που εκπροσωπούν τη δικαιοσύνη επαξίως, όσο και για τους βουλευτές. Και εκεί θα καταλήξουμε στις λύσεις που πρέπει να καταλήξουμε. Έρχομαι σε ένα πολύ, γιατί δεν θέλω, όπως είπα, να σας καθυστερήσω. Ξέρετε ότι έχω χρεωθεί πάνω μου το δικαστικό μέγαρο του Πειραιά. Θέλω να σας πληροφορήσω και κάθε φορά που θα έρχομαι θα σας πληροφορώ ότι μέχρι στιγμής δεν έχει χαθεί ούτε μία μέρα. Όλα δηλαδή πηγαίνουν κατευχήν. Όπου η ευχή έχει χρόνο πραγμάτωσης από τα τέλη του 25 στο πρώτο εξάμηνο του 26. Καλέσαμε και όλους τους φορείς και τους εκπροσώπους των δικαστών του Πειραιά και τους αγαπημένους με εκπροσώπους του Δικηγορικού Συλλόγου. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι αγαπημένοι και των δικαστών, με τους οποίους λάβαμε τις πρώτες τους απόψεις και θα μας κάνουν και τα δικά τους ενημερωτικά σημειώματα στο πώς ακριβώς θα πάμε παραπέρα. Πιστεύω ότι θα είναι μια πάρα πολύ χρήσιμη και κρίσιμη χρονιά. Τόσο για την δικαιοσύνη, πιο πέρα από τη δικαιοσύνη για την πατρίδα μας, και θα τελειώσω γιατί μου αρέσει λίγο να βάζω και την πολιτική στο κάδρο και για τις συνολικές εξελίξεις στην Ευρώπη. Και το λέω αυτό γιατί με τρομάζει πάρα πολύ ένα εσωτερικό αντιευρωπαϊκό μένος που αυτή τη στιγμή αναπτύσσεται υπόκοφα σε όλες τις ευρωπαϊκές κοινωνίες. Η αύξηση της ακροδεξιάς στην Ολλανδία, στην Γαλλία, στη Δυτική Γερμανία, και αναφέρομαι σε χώρες οι οποίες παίζουν πρωταγωνιστικό ρόλο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και μάλιστα η αλλαγή της πολιτικής της ακροδεξιάς που λέει δεν θα είμαστε εκτός Ευρώπης, θα έρθουμε μέσα στην Ευρώπη για να την αλώσουμε. Βάζει προτάγματα εποχών που κυρίως θα είναι κρίσιμα για τις γενιές που έρχονται. Και ιδιαίτερα γιατί απευθύνονται και με δική μας ευθύνη σε γενιές ελαφρώς αποπολιτικοποιημένες. Δεν είναι οι γενιές της δικής μας περίοδου που τα προτάγματα της δημοκρατίας, τα προτάγματα απέναντι στην ακροδεξιά σε κάθε είδος φασισμού ήταν πάρα πολύ υψηλά. Απευθυνόμαστε σε γενιές που συνομιλούν μέσα από το ίντερνετ, μέσα από αυτό, κοιτάνε μόνο αυτό και δεν κοιτάνε την κοινωνία έξω τους, αλλά υφίστανται τις συνέπειες από τις αρνητικές εξελίξεις. Επειδή όμως είναι χαρμόσυνη ημέρα, απλώς αυτό το αφήνω γιατί έχω την υποχρέωση όσο ασκώ ένα δημόσιο αξίωμα να λέω τον βαθύτερο πολιτικό μου προβληματισμό για το πώς εξελίσσεται ο κόσμος. Εύχομαι λοιπόν να είναι μια χρονιά δημιουργική για όλους, χρονιά που θα φέρει και θα ανταμώσει τις ελπίδες και ένα μέρος των οραμάτων που ο καθένας έχει και σίγουρα θα ενισχύσει όλους τους δημοκρατικούς θεσμούς στην πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ. Εκ μέρους του ΣΥΡΙΖΑ πρόκειται να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Η κυρία Κασιμάτη, η οποία όμως μας ειδοποίησε ότι δεν μπορεί να παραπλευθεί γιατί έχουν κεντρική επιτροπή. Οπότε συνεχίζω και δίνω το λόγο στον κύριο Κατσαφάδο, εκπρόσωπο του ΠΑΣΟΚ, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Σεβασμιότατε, αγαπητέ πρόεδρε του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά, κύριοι βουλευτές, κυρία πρόεδρε της Ένωσης Δικαστικών Εισαγγελέων, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, καταρχάς θέλω να μεταφέρω το χαιρετισμό και τις ευχές του Προέδρου του ΠΑΣΟΚ, του Κινήματος Αλλαγής, Κινήματος Αλλαγής, του Νίκου του Ανδρουλάκη. Αυτές οι μέρες μας βρίσκουν όλο το δικηγορικό κόσμο της χώρας σε μία κινητοποίηση. Για όσοι δεν το ξέρουν, υπήρχε κινητοποίηση και στα τέλη του προηγούμενου χρόνου, αναφορικά με το φορολογικό νομοσχέδιο. Μόλις προχτές έγινε
μια πολύ σημαντική εκδήλωση στο ξενοδοχείο Τιτάνιο, όπου 3 εκ των κορυφαίων νομικών της χώρας, ο κύριος Προκόπης Παυλόπουλος, ο κύριος Ευάγγελος Βενιζέλος και ο κύριος Θεόδωρος Φορτσάκης, επεσήμαναν αντισυνταγματικότητες του συγκεκριμένου πια νόμου του φορολογικού. Επίσης, βρισκόμαστε σε κινητοποιήσεις αναφορικά με τις αλλαγές των κωδίκων, του ποινικού κώδικα, του κώδικα ποινικής δικονομίας, τις αλλαγές στα δικαστήρια κτλ. Και η κυρία Πρόεδρος νομίζω θα αναφερθεί σε αυτό μετά από μένα. Θα ήθελα 2 επισημάνσεις. Καταρχάς, ο Δικηγορικός Σύλλογος Πειραιά είναι ένας πολύ σημαντικός, εκ των σημαντικότερων επιστημονικών συλλόγων της πόλης μας και βασικός παράγων έτσι και της ανάπτυξής του. Όσον αφορά το λειτουργήμα του δικηγόρου, γιατί θεωρώ ότι ο δικηγόρος είναι λειτουργήμα εκ του νόμου, είναι συλλειτουργός της δικαιοσύνης, έχει να παίξει ένα πολύ σημαντικό θεσμικό ρόλο, είναι ο υπερασπιστής των ατομικών, κοινωνικών και πολιτικών δικαιωμάτων του πολίτη και ιδιαίτερα του αδύναμου πολίτη, και αυτόν τον θεσμικό ρόλο οφείλουμε να τον υπηρετήσουμε και πρωτίστως οι δικηγορικοί σύλλογοι της χώρας, και αυτό κάνουν πάρα πολλά χρόνια. Πρέπει λοιπόν να μπορέσουμε μέσα από μια αγαστή συνεργασία όλων των φορέων της δικαιοσύνης, των δικαστών, των δικαστικών επιμελητών, των δικαστικών υπαλλήλων, να συνεργαστούμε και με την πολιτεία πρωτίστως, να συνεργαστούμε προς όφελος της δικαιοσύνης, για μια δικαιοσύνη που να αξίζει στην Ελλάδα του 2024. Εύχομαι μια καλή, αποδοτική χρονιά, παραγωγική, επωφελία και των δικηγόρων, κύριε Πρόεδρε, και της δικαιοσύνης γενικότερα. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Στη συνέχεια καλώ τον κύριο Αμπαρχέλο, εκ μέρους του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, με ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα και από μένα, και εκ μέρους του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας θέλουμε να ευχηθούμε σε όλες και όλους εδώ, σε όλους τους δικηγόρους της πόλης, καλή χρονιά. Δεν χρειάζονται πολλά λόγια για να εξηγήσουμε ότι το 2024 δεν θα είναι μια θετική και εύκολη χρονιά. Θα χρειαστεί αγώνας για να την κάνουμε θετική για τους εργαζόμενους και με τη μεγάλη πλειοψηφία και των δικηγόρων, και έχουμε δύναμη και ελπίδα που παίρνουμε από την προηγούμενη χρονιά, όπως πρέπει να κάνουμε πάντα. Έτσι, το 2023 έκλεισε με μια δυναμική αγωνιστική απάντηση από εσάς, από τους δικηγόρους, ενάντια στο φορολογικό νομοσχέδιο της κυβέρνησης, που είχε ιδιαίτερα στο επίκεντρο τους αυταπασχολούμενους δικηγόρους και τους μισθωτούς δικηγόρους με μπλοκάκι. Δώσατε πραγματικά το στίγμα σας στο δρόμο του αγώνα, και για να χρεοκοπήσει η προπαγάνδα ότι είναι δική σας ευθύνη των αυταπασχολούμενων η κατάσταση που ζουν οι εργαζόμενοι σε όλη τη χώρα. Όπως όλο το προηγούμενο διάστημα, έτσι και το 2024 εμείς πιστεύουμε πρέπει να δυναμώσει ο κοινός αγώνας δικηγόρων, αυταπασχολούμενων, μισθωτών, με τον υπόλοιπο λαό, για τα προβλήματα που ταλανίζουν τους πάντες μας, τα προβλήματα της ακρίβειας, τα προβλήματα της υγείας, της παιδείας, που είναι πολύ σημαντικά, σε επικίνδυνες εξελίξεις στη διεθνή σκηνή, με μεγάλους ανταγωνισμούς και πολεμικές συγκρούσεις που αναπτύσσονται και στις μέρες μας. Και όντως αυτοί οι αγώνες του 2023 είναι ένα δείγμα τι μπορούμε να καταφέρουμε. Είναι εδώ τα αιτήματα, είναι εδώ μπροστά μας η δυνατότητα να κατακτήσουμε αυτά που δικαιούμαστε. Ιδιαίτερα για τον Πειραιά, εμείς καλούμε σε αγωνιστική ετοιμότητα και για το θέμα του δικαστικού μεγάρου. Η θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας πάγια είναι η δημιουργία ενός σύγχρονου, με όλες τις προδιαγραφές ασφαλείας δικαστικού μεγάρου, πλήρους εξοπλισμένου, με όλο το αναγκαίο προσωπικό, εύκολα προσβάσιμο, με ευθύνη του κράτους και χωρίς εμπλοκή ιδιωτικών συμφερόντων, που ως χαράτσια θα μεταφερθούν πάλι στο λαό μας και ανάμεσα στο λαό μας και σε εσάς. Με αυτά και με αισιοδοξία τελικά για το 2024, να σας αποχαιρετήσω και εγώ. Καλή χρονιά, υγεία σε όλους και όλες. Καλώ στο βήμα τον αγαπημένο Δήμαρχο Πειραιά, κύριο Γιάννη Μόραδη. Αγαπητέ Πρόεδρε, αξιότιμοι συγκεκριμένοι, καλημέρα από μένα. Να
να σας καλωσορίσω και εγώ στο όμορο κτίριο του Δημαρχείου. Να ευχηθώ καλή χρονιά, υγεία σε όλους, σε εσάς, τις οικογένειές σας. Παρότι γενικώς σωστά έβαλε το θέμα της ανόδου της ακροδεξιάς στην Ευρώπη, ο Νίκος έβαλε τα φορολογικά και ο Βασίλης τα φορολογικά θέματα. Εγώ συνηθίζω να εστιάζω τα θέματα που αφορούν μόνο την πόλη, όπως το γνωρίζετε αυτό τα τελευταία 10 χρόνια πλέον. Χωρίς να λέω ότι όλα αυτά τα ζητήματα δεν είναι πολύ σημαντικά προφανώς για γενικέ μου. Επίσης, να πω γενικέ σας αγαπάμε πολύ, έχετε πάρει το δικαστικό μέλλον στην πλάτη. Κανείς δεν είναι τέλειος. Παρ' όλα αυτά, αν έρθετε στο Πειραιά, μπορεί να δείτε και με δεύτερο μάτι την ομάδα σας. Δεν νομίζω ότι έχει δώσει πολύ μεγάλες χαρές όλα αυτά τα χρόνια. Οπότε μπορείτε να το δοκιμάσετε αυτό. Νομίζω θα κατεβαίνετε πολύ συχνά για το δικαστικό μέγαρο. Οπότε δεν αποκλείεται να το κάνει μέλος εδώ ο αξιόλογος και φίλος πρόεδρος. Εγώ θέλω να σταθώ ότι εδώ εκπροσωπείται όλη η πόλη του Πειραιά, η περιφέρεια Πειραιά, όχι μόνο ο Δήμος Πειραιά. Και αυτό συμβαίνει από την πρόεδρο, γιατί ξέρετε καλύτερα από μένα ότι ο Δικηγορικός Σύλλογος Πειραιά είναι ένας πολύ παρεμβατικός στην κοινωνία σύλλογος. Ασχολείται με πολύ σημαντικά ζητήματα της περιοχής μας, περιβαλλοντικά, κοινωνικά, μια σειρά νομικά προφανώς, μια σειρά ζητημάτων. Έχουμε μια σταθερά καλή συνεργασία και με τον σημερινό πρόεδρο και με τον πρώην πρόεδρο, κ. Σταματογιάννη, με τον οποίο στη θητεία μου εγώ με δύο πρόεδρους είχα τη χαρά συνεργαστώ, αλλά και μαζί με τον Μαμουσάκη έχουμε μια σταθερά καλή συνεργασία και σχέση. Επαναλαμβάνω, νομίζω ότι είναι εφόσον να παρεξηγηθεί ο φίλος μου ο Νίκος Πλατανισιώτης, είναι ο πιο δραστήριος επιστημονικός σύλλογος, λόγω του αντικειμένου του βεβαίως, της πόλης. Και πραγματικά αυτό το χαιρόμαστε και νομίζω αποδεικνύεται και όλοι οι πρόσωποι εδώ των Δήμων, οι βουλευτές από την Πειραιά, περιφέρεια, όλοι εδώ νομίζω αναγνωρίζουμε αυτόν τον ρόλο που έχει ο Δουσουπού. Θα είμαστε σταθερά στο πλευρό του Δουσουπού, το έχουμε πει και με τον πρόεδρο και σε σχέση με τη λειτουργία που έβαλε ο Νίκος σωστά, ορισμένα ζητήματα τη λειτουργία του νέου δικαστικού μεγάρου Πειραιά. Σημασία όμως ήταν ότι επιτεύχθη το μείζον, που ήταν να κλείσει το θέμα και να ξεκινήσει η δημιουργία του. Τα υπόλοιπα θέματα, νομίζω, στελέχωσης, προβασιμότητας, έχουμε τον χρόνο μπροστά μας 2 τουλάχιστον χρόνια να τα δούμε μαζί και ο Δήμος όπου μπορεί να βοηθήσει, ώστε πραγματικά αυτό το μέγαρο να αμορφύνει την πόλη μας, να την κοσμεί και να είναι και λειτουργικό. Καλή χρονιά, υγεία σε όλους. Καλώ στο βήμα την Πρόεδρο της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων, κυρία Στενιώτη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ ιδιαιτέρως τον Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιώς για την τιμητική πρόσκληση στην κοπή της Βασιλόπιτας. Εύχομαι καλή χρονιά, με υγεία και δύναμη, αισιοδοξία, προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Εύχομαι να έχουμε μια δημιουργική χρονιά με αποφάσεις θετικές, πάντα προς όφελος της δικαιοσύνης και κατ' επέκταση των πολιτών που ορκιστήκαμε όλοι να υπηρετούμε. Εύχομαι να έχουμε αποθέματα δύναμης, ώστε να κάνουμε καθημερινά πραγματικότητα τις αρχές της δικαιοσύνης, της αλληλεγγύης, της ισότητας και της δημοκρατίας. Εύχομαι να μειωθεί η βία στην οικογένεια, στα σχολεία, στους αθλητικούς χώρους, στην κοινωνία. Δεν είναι λύση η αυστηροποίηση των ποινών που πάει να γίνει. Λύση είναι να επενδύσουμε στην παιδεία, στην ορθή διαπαιδαγώγηση, όχι μόνο των ανηλίκων, αλλά και των ενηλίκων, των γονέων. Εύχομαι να βελτιωθεί ο δημόσιος διάλογος, τουλάχιστον στον χώρο της δικαιοσύνης που εμείς υπηρετούμε όλοι. Δεν αρμόζει στο νομικό πολιτισμό της χώρας μας να αναφέρονται μέλη της εκτελεστικής εξουσίας σε δικηγόρο ντιλιβερά, να αναφέρονται σε ειρηνοδίκη ψαρά. Σε ειρηνοδίκη ψαρά που υπηρετεί στις Κυκλάδες. Γιατί τα μέλη προφανώς της εκτελεστικής εξουσίας ξέρουν τις Κυκλάδες μόνο το καλοκαίρι με το μαγιό στην πλάζ. Εμείς που έχουμε υπηρετήσει για πολλά χρόνια σε νησιά, ξέρουμε και εσείς που είσαστε στον Πειραιά, ξέρετε τι σημαίνει 9 μποφόρ, να μην έχει πλοίο και να είσαι αποκλεισμένος. Λοιπόν, τέλος, πρέπει να αναφέρω ότι πρέπει να τελειώσει η διγλωσσία. Φεύγουν από το Υπουργείο, γίνονται μεταρρυθμίσεις. Πηγαίνουν τοπικοί παράγοντες, πηγαίνει η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων, πηγαίνουν οι δικηγορικοί σύλλογοι και φεύγουν ευχαριστημένοι όλοι. Γιατί φεύγουν? Γιατί ακούνε αυτό που θέλουν να ακούσουν. Ωστόσο σχεδιάζονται άλλα πράγματα.
κάποια πράγματα. Βρίσκουμε τον νομικό κόσμο αυτή τη στιγμή ανάστατο. Και γιατί τον βρίσκουμε ανάστατο? Οι δικηγόροι απέχουν από τα καθήκοντά τους μεγάλο χρονικό διάστημα. Οι συμβολογράφοι μόλις προχθές διέκοψαν την αποχή από τα καθήκοντά τους. Το δικαστικό σώμα είναι διχασμένο. Οι αιτίες είναι δύο. Είναι δύο και μοναδικές θεωρώ. Η πρώτη αιτία είναι ότι τη δικαιοσύνη την αντιλαμβάνονται με βάση τον κανόνα κόστους-οφέλους. Αυτό είναι το πρώτο. Και το δεύτερο είναι η έλλειψη πρακτικών καλής νομοθέτησης στον κύκλο της νομοπαραγωγικής διαδικασίας. Ιδιαίτερα αυτό το διάστημα που γίνονται μεταρρυθμίσεις στη δικαιοσύνη, που αλλάζει η δομή της δικαιοσύνης, αλλάζει κρυπτό, αλλάζει με προχειρότητα. Και αποδεικνύεται η προχειρότητα από το γεγονός ότι γίνονται εξαγγελίες και αμέσως αποσύρονται μετά την έλευση των τοπικών βουλευτών στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Η δικαιοσύνη υπάρχει για τους πολίτες και πρέπει να γνωρίζουμε τους άγνωστους νομοθέτες. Δεν υπάρχει ασφάλεια δικαίου τις μέρες που ζούμε. Η δικαιοσύνη κινδυνεύει. Ετοιμάζονται μεταρρυθμίσεις που θα είναι σε βάρος των πολιτών. Περάσαμε δύσκολα χρόνια. Χρόνια κρίσης, οικονομικής κρίσης, υγειονομικής κρίσης, ενεργειακής κρίσης. Δοκιμάστηκε η λειτουργία των θεσμών και η εμπιστοσύνη των πολιτών σε αυτούς. Τι πρέπει να κάνουμε? Βασική προτεραιότητα της πολιτείας είναι η εμβάθυνση της δημοκρατίας. Με αυτά που προανέφερα δεν έχουμε εμβάθυνση της δημοκρατίας. Η ενίσχυση του κράτους δικαίου, η προστασία των κοινωνικών δικαιωμάτων και η στήριξη του κοινωνικού κράτους. Και πάνω απ' όλα πρέπει να αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη των πολιτών στους δημοκρατικούς θεσμούς. Εύχομαι να μην παραμείνουν ευχές αυτά που ανέφερα, αλλά να υλοποιηθούν. Το έτος αυτό δεν ξεκινά καλά, αλλά όπως ανέφερε ο κύριος βουλευτής, νομίζω ο εκπρόσωπος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, να μας χαρακτηρίζει αισιοδοξία και ελπίδα ότι κάτι θα πάει καλύτερα και για τη δικαιοσύνη και για τον τόπο μας και ότι οι δικαστές δεν νομοθετούν άλλοι και επομένως αυτοί οι άλλοι που νομοθετούν πρέπει να γνωρίζουν ότι όποιες μεταρρυθμίσεις γίνονται πρέπει να υπηρετούν τους πολίτες και μόνο που ορκιστήκαμε να τους υπηρετούμε. Σας ευχαριστώ. Εύχομαι και πάλι καλή χρονιά, να έχετε όλη η υγεία, γιατί δεν είναι δεδομένο. Παλιά η υγεία ως ευχή ήταν μια τυπική. Δεν είναι δεδομένο, είναι το ζητούμενο. Και πάλι τα νοσοκομεία είναι γεμάτα από ασθενείς. Ευχαριστώ. Καλή χρονιά. Να συμπληρώσω εδώ ότι τη σημερινή εκδήλωση τιμούν με την παρουσία τους η πρώην Αντιπρόεδρος του Αριοπάγου, κυρία Ζαμπέτα Στράτη, ο κύριος Δανιάς, Πρόεδρος Διοικητικών Δικαστών, η κυρία Παπαχρήστου, Πάρεδρος του Νομικού Συμβουλίου, ο Περιφερειακός Σύμβουλος Πειραιά, κύριος Κατσικάρης Δημήτρης, ο κύριος Αναστασόπουλος, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, ο κύριος Γιάννης Κλάβας, πρώην Αντιδήμαρχος Νίκαιας, έχω κι άλλους μισό λεπτό, ο πρόεδρος του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Πειραιά, κύριος Παπαμανώλης Τόζας, ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Πειραιά, ο κύριος Νικόλαος Λατανισιώτης, ο πρόεδρος των Αρχικών Συμβουλίων του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά, κύριος Πολυχρόνης Τσιρίδης, και ο υπεύθυνος προστασίας δεδομένων του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά, κύριος Πλατής Ειρηνικός. Ήρθε η ώρα να δώσω το λόγο στον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά για να μας απευθύνει το χαιρετισμό του εν ώψη της νέας χρονιάς. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Στράτης.
Κύριε Γενική Γραμματέα, ως εκπρόσωπε του Υπουργού Δικαιοσύνης, κυρίες και κύριοι βουλευτές και εκπρόσωποι των κομμάτων, κύριε Δήμαρχε Πειραιά, Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Πειραιά, κυρίες και κύριοι αεροπαγίτες, κύριε Προϊστάμενε της Τριμελούς Διεύθυνσης του Εφετείου Πειραιά, κύριε Προϊστάμενε της Τριμελούς Διεύθυνσης του Πρωτοδικείου Πειραιά, κύριε Προϊστάμενε, κυρία Προϊσταμένη της Εισαγγελίας Πρωτοδικών Πειραιά, κύριε Δήμαρχε Κορυδαλού, κύριε Δήμαρχε Περάματος, κυρίες και κύριοι αντιδήμαρχοι, κυρία Πρόεδρε της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων Ελλάδας, κύριε Πρόεδρε της Ένωσης Διοικητικών Δικαστών, κύριοι Πρόεδροι των Επιμελητηρίων του Πειραιά, κύριε Πρόεδρε του Ιατρικού Συλλόγου Πειραιά, κύριε Πρόεδρε του Οδοντιατρικού Συλλόγου Πειραιά, κυρίες και κύριοι δικαστές, κύριε Πρόεδρε Μανουσάκη, κύριε Πρόεδρε Σταματογιάννη, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι. Απευθύνομαι με τιμή σε όλους εσάς, αναφερόμενος προς συμπλήρωση, αν τυχόν παρέλειψα κάποιον, στις προσφωνήσεις που έκανε η κυρία Βουλετίδου, Γενική Γραμματέας του Συλλόγου μας. Θέλω να σας εκφράσω τις θερμές ευχαριστίες όλου του Διοικητικού Συμβουλίου για την τιμητική παρουσία σας στη σημερινή εορταστική εκδήλωση του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά στην έναρξη της νέας χρονιάς του 2024, που λαμβάνει χώρα στη φιλόξενη αίθουσα εκδηλώσεων του Πειραϊκού Συνδέσμου, την οποία ευγενικά παραχώρησε η διοίκησή της και ο πρόεδρος του Ευάγγελος Κατλάφτης. Το δίκαιο και η δικηγορία έχουν μία συμβιωτική σχέση με την κοινωνία. Επηρεάζεται από αυτήν και επιδρά σε αυτήν. Και για τον λόγο αυτό, οι δικηγόροι και ο Δικηγορικός Σύλλογος Πειραιά προσπαθούμε να ανταποκρινόμαστε διαρκώς στις προκλήσεις της κοινωνικής, οικονομικής, νομικής και πολιτικής πραγματικότητας. Ο αγώνας που έδωσαν οι δικηγόροι και οι δικηγορικοί σύλλογοι ενάντια στα άδικα και ισοπεδωτικά φορολογικά μέτρα με τα οποία επαναφέρονται μετά από 30 χρόνια. Τα τεκμαρτά εισοδήματα για τους ελεύθερους επαγγελματίες μπορεί να μην κατάφερε τον κύριο στόχο της απόσυρσής τους, ωστόσο προσέφερε επιτυχίες που δεν είναι αμεληταίες και δείχνουν ότι δεν πηγαίνουν χαμένες οι θυσίες της πολύμερης εποχής μας. Δεν αναφέρομαι μόνο στις επιμέρους τροποποιήσεις στο τελικό κείμενο του νόμου, που αναγκάστηκε το Υπουργείο να κάνει πίσω, να κάνει κάτω από την πίεση της αντίδρασής μας. Είναι σημαντικό ότι απέναντι στις προκλήσεις λειτουργήσαμε με συλλογικότητα και δημοκρατία, πραγματοποιήσαμε γενική συνέλευση, συζητήσαμε μεταξύ μας και με την κοινωνία τα προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα η δικηγορία, αλλά και γενικότερα οι ελεύθεροι επαγγελματίες, και αναδείξαμε για μία ακόμη φορά τον κοινωνικό μας ρόλο, δημιουργώντας και ενισχύοντας ένα πλατή μέτωπο με τους επιστημονικούς φορείς της πόλης μας, τα επιμελητήρια και τον Εμπορικό Σύλλογο, καθώς και το Εργατικό Κέντρο Πειραιά. Μου δίνεται η δυνατότητα και από αυτό το βήμα να ευχαριστήσω για τη συμμετοχή στην κοινή προσπάθεια τους Προέδρους του Ιατρικού και Οδοντιατρικού Συλλόγου, κυρίους Πλατανισιώτη και Αγρανιώτη, των τριών επιμελητηρίων, κ. Κορκίδη, Παπαμανόλη και Βουτσινά, και του Εμπορικού Συλλόγου, κ. Καπράλο, καθώς και τον Πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου Πειραιά, κ. Πεκρή. Οι συμμαχίες αυτές αποτελούν σημαντική παρακαταθήκη για την αντιμετώπιση των προκλήσεων του μέλλοντος. Άλλωστε, ο αγώνας μας δεν τελείωσε. Η πρόσφατη επιστημονική εκδήλωση Πανελλαδικής Συντονιστικής Επιτροπής Ελευθέρων Επαγγελματιών, στην οποία αναφέρθηκε προηγουμένως ο κ. Βασίλης Κατσαφάδος, στην οποία συμμετέχει η Ολομέλεια των Προέδρων, εκπροσωπούμενη από τον Πρόεδρο της και Πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών Δημήτρη Βερβεσό, με την οποία αναδείχθηκαν τα συνταγματικά ζητήματα που γεννάει η νομοθέτηση τεκμαρτών εισοδημάτων για τους ελεύθερους επαγγελματίες και μάλιστα στη βάση των εισοδημάτων μισθωτών, δείχνει ότι κρατάμε τον αγώνα μας ζωντανό και τον ενισχύουμε με στέρεα νομικά επιχειρήματα ενάντια στα μέτρα αυτά που στοχεύουν τους πιο ευάλωτους δικηγόρους και ελεύθερους επαγγελματίες και με οριζόντιο τρόπο τους φορολογούν για εισοδήματα που δεν απέκτησαν. Η ψήφιση του φορολογικού νόμου δεν θα σταματήσει τον αγώνα μας ενάντια σε αυτά τα άδικα και εξοδοτικά μέτρα φορολόγησης επιπλασματικών εισοδημάτων, τα οποία απειλούν με έξοδο από τη δικηγορία πολλούς συναδέλφους. Η ανάδειξη της συνταγματικότητας των μέτρων στην προχθεσινή εκδήλωση, στην οποία, όπως ακούσατε, οι εισηγητές ήταν εξέχοντες συνταγματολόγοι, αποτελεί σημαντικό σταθμό στην πορεία δικαστικής αμφισβήτησης των μέτρων ενώπιον των αρμόδιων δικαστηρίων. Προτού στεγνώσει το μελάνι του φορολογικού νομοσχεδίου, βρεθήκαμε αντιμέτωποι με τις νέες προκλήσεις που έθεσε ενώπιόν μας
την νομοθετική μεταρρύθμιση στην ποινική δίκη. Καταρχάς, πρόκειται για την 7η ή 8η μεταρρύθμιση των ποινικών κωδίκων μέσα σε λιγότερο από 5 χρόνια. Γεγονός που δημιουργεί μεγάλη ανασφάλεια δικαίου στους πολίτες και τεράστια προβλήματα διαχρονικού δικαίου σε δικαστές και δικηγόρους. Επιπλέον, με μια χαλαρή διαδικασία άκρως προβληματική, όπως πολύ σωστά εντόπισε η πρόεδρος η κυρία Στενιώτη, προβληματική για το κράτος δικαίου, χωρίς νομοπαρασκευαστική επιτροπή, χωρίς συμμετοχή των θεσμικών φορέων της δικαιοσύνης, εισήχθησαν προς νομοθέτηση ουσιαστικές και δικονομικές διατάξεις που θέτουν σε αμφισβήτηση θεμελιώδεις δικονομικές εγγυήσεις της ποινικής δίκης και δικαιώματα των διαδίκων. Αποτελεσματική αντικλιματική πολιτική, όπως ακούσατε από την κυρία Στενιώτη, δεν γίνεται με το να χτίζουμε νέες φυλακές. Γίνεται όταν υπάρχει πρόληψη, εξιχνίαση κλιμάτων, σταθερή νομοθεσία, σοφρονιστική μέριμνα, εκπαίδευση και βεβαίως κοινωνική πολιτική. Ο Δικηγορικός Σύλλογος Πειραιά, συμμετέχοντας στην επιστημονική συζήτηση για διατάξεις νομοσχεδίου για τους ποινικούς κώδικες, οι οποίες τόσες αντιδράσεις έχουν προκαλέσει στον νομικό κόσμο και γι' αυτό τον λόγο και οι δικηγόροι συνεχίζουμε να βρισκόμαστε σε κινητοποιήσεις και ξέρετε τι θυσίες απαιτούνται και σε προσωπικό και επαγγελματικό επίπεδο για να συνεχίσουμε τόσο καιρό αυτές τις κινητοποιήσεις και ασφαλώς την αγωνία των δικηγόρων οι οποίοι κουβαλάνε κάθε φορά στις πλάτες τους τα προβλήματα και τα άγχη των πελατών τους. Να ξέρετε ότι η αναβολή και η ματαίωση δεν είναι μια εύκολη διαδικασία. Δεν την επικοινωνείς εύκολα σε έναν γονιό που διεκδικεί διατροφή για το παιδί του, σε κάποιον που έχει ακροτηριαστεί, σε κάποιον που ψάχνει το δίκαιο του. Αυτό είναι μια επίπονη διαδικασία και ψυχοφθόρα. Μην θεωρείτε λοιπόν ότι η αποχή των δικηγόρων είναι μια εύκολη απόφαση για μας, αλλά είναι μια θαραλέα και τολμηρή απόφαση, γιατί ακριβώς παλεύουμε όχι μόνο για δικά μας δικαιώματα, αλλά για δικαιώματα πολιτών και για το κράτος δικαίου. Σε αυτόν εδώ τον χώρο, την Δευτέρα στις 5:30 η ώρα, ο Δικηγορικός Σύλλογος διοργανώνει μια εξαιρετική επιστημονική ημερίδα με εκπροσώπους από το δικαστικό, εισαγγελικό, ακαδημαϊκό και δικηγορικό κόσμο. Θα συζητηθούν οι προτινόμενες αλλαγές τόσο σε ουσιαστικό όσο και σε δικονομικό ποινικό δίκαιο. Αλλά θα εξεταστεί και η φιλοσοφία που διατρέχει το νομοσχέδιο. Κατά πόσο η αυστηροποίηση των ποινών συμβάλλει ή όχι στην αντικλιματική πολιτική. Θα χαρούμε πραγματικά να έχουμε όλους εσάς μαζί μας σε αυτή την εκδήλωση της Δευτέρας, η οποία γίνεται παραμονές της εισαγωγής του τελικού νομοσχεδίου προς ψήφιση στη Βουλή. Στεκόμενοι στην αυγή του 2024 και αποτιμώντας τη χρονιά που πέρασε, ο Δικηγορικός Σύλλογος Πειραιά και η διοίκησή του, ανταποκρινόμενοι στο σύνθετο θεσμικό ρόλο, βρέθηκε δίπλα στο δικηγόρο για θέματα της καθημερινότητας και της αξιοπρεπούς άσκησης του λειτουργήματος. Μεταξύ άλλων, συμβάλαμε στην επίλυση, έστω και όχι τελική, πιστεύουμε ότι θα υπάρξει μια τελική, της καθυστέρησης καταβολών για την νομική βοήθεια, στην ενίσχυση του Κτηματολογικού Γραφείου Πειραιά. Έχουμε μαζί μας και την κυρία Παριανού, η οποία είναι μια πολύ αξιόλογη και έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία μαζί της στα προβλήματα που συνεχώς αναφύονται. Συμβάλαμε στην διαρκή υποστήριξη του έργου των μελών μας ως δικαστικών αντιπροσώπων στις επανειλημμένες εκλογικές αναμετρήσεις που υπήρχαν μέσα σε αυτή τη χρονιά που πέρασε, στη συνεπή στήριξη των εμείς των δικηγόρων, στη σεμιναριακή επιμόρφωση των ασκουμένων δικηγόρων, στην αντιμετώπιση επαγγελματικών ζητημάτων μελών μας από τη Μεγάλη Βρετανία μετά τον Brexit. Αποκτήσαμε και ανακοινήσαμε την Ένωση των Δικηγόρων στο Ειρηνοδικείο Πειραιά χάρη στην εξαιρετική συνεργασία με την διοίκηση και την προϊσταμένη του Ειρηνοδικείου Πειραιά και συμβάλαμε μαζί με τη διοίκηση του Διοικητικού Πρωτοδικείου και τους υπαλλήλους του στη μεταστέγασή του μετά την πυρκαγιά του Απριλίου του 2023. Ενισχύσαμε το διοικητικό προσωπικό του Συλλόγου με πρόσληψη μεταξύ άλλων υπεύθυνων ψηφιακών υπηρεσιών, ώστε να ανταποκριθούμε με τον καλύτερο τρόπο στις προκλήσεις της ψηφιακής εποχής στη δικαιοσύνη. Παράλληλα, διεκδικήσαμε και διεκδικούμε σε συντονισμό με την Ολομέλεια την επίλυση επαγγελματικών, οικονομικών, ασφαλιστικών και άλλων ζητημάτων, όπως τα σχετικά με την διεύρυνση δικηγορικής ύλης, την κατάργηση άλλως μείωση του ΦΠΑ, την επέκταση απαλλαγής του ΦΠΑ για μεικτά εισοδήματα ως 25.000 ευρώ, την κατάργηση του τέλους επιτιδεύματος, την επίλυση καθυστέρηση των αμοιβών μελών επιτροπών εξέτασης δραστηριών εντηρήσεων, τη διεκδίκηση προγραμμάτων ΕΣΠΑ για δικηγόρους και ασκούμενους δικηγόρους, την στήριξη ετοιμάτων μισθολογικής εξέλιξης των εμείς των δικηγόρων του δημόσιου τομέα και ελάχιστης προστασίας των δικαιωμάτων των δικηγόρων του ιδιωτικού τομέα, την προστασία της μητρότητας για όλες τις δικηγόρους, έμισθες και άμισθες, και μάλιστα επιτεύχθηκε με πρόσφατη ρύθμιση του Σεπτεμβρίου η δυνατότητα για πρώτη φορά και οι άμιστες και οι έμιστες
δικηγορίνες να παίρνουν επιδότηση για 12 μήνες, κάτι το οποίο δεν υπήρχε. Την αντιμετώπιση των αντιδιοντολογικών και καταχρηστικών πρακτικών από εταιρείες διαχείρισης απαιτήσεων και βεβαίως την αντιμετώπιση του προβλήματος καθυστέρησης απονομής δικαιοσύνης και πλήρωση των σημαντικών κενών δικαστικών υπαλλήλων. Αναπτύξαμε έντονη επιστημονική δραστηριότητα για την προαγωγή της νομικής επιστήμης και τη βελτίωση της νομοθεσίας, με διοργάνωση σημαντικών εκδηλώσεων και ημερίδων, όπως η ημερίδα για την τεχνητή νοημοσύνη στη δικαιοσύνη, η ημερίδα για τον νέο κώδικα ιδιωτικού ναυτικού δικαίου, με την καθηγήτρια Λία Αθανασίου, η οποία υπήρξε και η επικεφαλής της νομοπαρασκευαστικής επιτροπής του νέου κώδικα, για τα επίκαιρα ζητήματα ποινικού δικαίου, για το ποινικό ναυτικό δίκαιο, για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρία, για την έμφυλη και ενδοοικογενειακή βία, στην οποία αναφέρθηκε η κυρία Στενιώτη, για τα ηλεκτρονικά βιβλία My Data, για τη δράση του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Δικηγορικών Συλλόγων και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν σε πανευρωπαϊκό επίπεδο οι δικηγόροι, για τα φορολογικά μέτρα και τα τεκμαρτά εισοδήματα, για την νομοθεσία περί νομιμοποίησης εσόδων από εγκληματικές δραστηριότητες και το πώς οι δικηγόροι θα προστατεύονται από οποιαδήποτε εμπλοκή τους σε αυτή. Καθώς είχαμε την τιμή να διοργανώσουμε και την ιστορική εκδήλωση μνήμης και τιμής που επιμελήθηκε ο σύμβουλος κ. Σαπουτζάκης, ο οποίος ήταν από τους πρωτεργάτες τότε ως νεαρός φοιτητής, και την οποία οργανώσαμε μαζί με το Σύλλογο Φυλακιστέντων Εξοριστέντων Αντιστασιακών για τα 50 χρόνια από την εξέγερση της νομικής. Δραστηριοποιηθήκαμε σε θέματα δημοκρατίας και κράτους δικαίου και με την απαιτούμενη για το Δικηγορικό Σύλλογο Κοινωνική Εξωστρέφεια κάναμε παρεμβάσεις για την υπεράσπιση των συνταγματικά κατοχυρωμένων ανεξαρτήτων αρχών, για την ανάγκη τήρηση των μέτρων ασφαλείας στους χώρους εργασίας, για την ιδιαίτερα σοβαρή υπόθεση των παράνομων τηλεφωνικών επισυνδέσεων, για την προστασία του τεκμηρίου αθωότητας και την κατάργηση του άρθρου 187 παράγραφος 6 του ποινικού κώδικα, για την καταδίκη των φαινομένων αστυνομικής βίας και αυθαιρεσίας και ατιμωρησίας, για την ανάγκη διασφάλισης πολυφωνίας στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, για τη δημιουργία σχολείου στις γυναικείες φυλακές Κορυδαλού. Υπάρχει σχολείο στις ανδρικές φυλακές Κορυδαλού. Στις γυναικείες φυλακές Κορυδαλού δεν υπάρχει. Και αυτό είναι κάτι που θέλουμε να το αναδεικνύουμε. Βλέπω τον κύριο Γενικό που συμφωνεί. Πιστεύω ότι αυτή η συμφωνία του θα μετατραπεί σε πράξη, γιατί είναι άνθρωπος της πράξης, είναι άνθρωπος από εμάς ο κύριος Γενικός. Για την πλήρη διαλεύκανση του συγκλονιστικού ατυχήματος στα Τέμπη με σχετική δήλωση παράστασης υποστήριξης κατηγορίας μαζί με άλλους προέδρους της Συντονιστικής Επιτροπής. Για την προστασία των ευάλωτων δανειοληπτών απέναντι σε εταιρείες διαχείρισης απαιτήσεων. Ασκήσαμε μάλιστα πέρσι το Γενάρη παρέμβαση στον Αεροπάγο όταν συζητήθηκε η σχετική υπόθεση. Για την προστασία της πρώτης κατοικίας απέναντι στη γενοσυμβάδα των πληστηριασμών που αντιμετωπίζουμε εμείς οι δικηγόροι και ξέρετε τι άγχος και αγωνία κουβαλάμε στις πλάτες μας. Καθώς δεν αρκούν να ευημερούν οι αριθμοί, δεν αρκούν να ανεβαίνουμε επενδυτικές βαθμίδες, πρέπει και να μην υποφέρουν οι άνθρωποι. Αναπτύξαμε δράσεις κοινωνικής προσφοράς και αλληλεγγύης και μεταξύ άλλων οργανώσαμε έκτακτη αιμοδοσία για το ατύχημα στα Τέμπη. Συγκεντρώσαμε φαρμακευτικό υλικό για το νοσοκομείο φυλακών Κορυδαλού. Στηρίξαμε τις εκπαιδευτικές δομές των φυλακών ανδρών Κορυδαλού και ανηλίκων στον Αυλώνα. Οργανώσαμε μαζί με τον ΟΠΑΝ του Δήμου Πειραιά συναυλία με έργα του Λόρκα για φιλανθρωπικό σκοπό. Συμμετείχαμε στην οικονομική στήριξη των Ολομέλεια των κατοίκων των πυρόπληκτων περιοχών, καθώς και στη δράση κοινωνικής ευθύνης Ολομέλειας των Προέδρων των Δικηγορικών Συλλόγων για την αντιμετώπιση των πυρκαγιών με τη δωρεά πυροσβεστικού οχήματος στον αρχαιολογικό χώρο της Ολυμπίας. Υποστηρίξαμε την πολιτιστική και αθλητική δραστηριότητα των μελών και των ομάδων μας. Στηρίξαμε τη θεατρική παράσταση της θεατρικής μας ομάδας. Διοργανώσαμε δεύτερο σκακιστικό τουρνουά με μεγάλη επιτυχία και συμμετοχή όχι μόνο δικηγόρων αλλά και δικαστών και εισαγγελέων και συμβολογράφων. Πραγματοποιήσαμε τη μυθική εκδήλωση για την ποδοσφαιρική ομάδα και την ομάδα βετεράνων του Συλλόγου. Αναδείξαμε και προβάλαμε τα εικαστικά έργα των μελών μας ζωγράφων, τα οποία προσέφεραν στο Δικηγορικό Σύλλογο. Σε όλες τις δραστηριότητες του, ο Δικηγορικός Σύλλογος επεδίωξε να διευρύνει τις συνεργασίες του και πέτυχε να συνεργαστεί μεταξύ άλλων με την Νομική Σχολή Αθηνών, το Πανεπιστήμιο Πειραιά, τον Δικηγορικό Σύλλογο Αθηνών και την Ολομέλεια, την Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων και την πρόεδρο της κυρία Στεγιώτη, με την οποία έχουμε εξαιρετική συνεργασία, τους Δήμους της ευρύτερης περιφέρειας Πειραιά, μια εξαιρετική εκδήλωση με τον Δήμαρχο κ. Κουρσαλά στον Κορυδαλό για τα θέματα των πληστηριασμών, θα ήθελα να αναφέρω, καθώς και με επιστημονικούς συλλόγους και ενώσεις. Οφείλω επίσης στο σημείο αυτό να επισημάνω την πολύ καλή θεσμική επικοινωνία και συνεργασία του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά με τους προϊσταμένους των δικαστηρίων Πειραιά. Βλέπω εδώ τον κύριο Κωστολόπουλο, τον κύριο Ξινόπουλο, την κυρία Μαρακάκη. Αν κάποιος μου διαφεύγει, να ξέρετε, δεν γίνεται σκοπίμως. Τιμώ ιδιαίτερα και είναι τυχερός ο Πειραιάς που έχει αυτούς τους προϊσταμένους σε αυτή τη φάση που συζητάμε για το νέο δικαστικό μέγαρο. Αναφέρονται πολλά ζητήματα λειτουργίας καθημερινά και η καλή θεσμική συνεργασία βοηθάει στην επίλυση των προβλημάτων αυτών.
Μετά από πολιτεία αγώνα, με πρωτοπόρο το Δικηγορικό Σύλλογο Πειραιά, και γι' αυτό υπερηφανευόμαστε, και σε συνεργασία με τον Δήμο Πειραιά και τις διοικήσεις, άνοιξε ο δρόμος για τη δημιουργία ενός νέου δικαστικού μεγάλου στο Πειραιά με την υπογραφή της σχετικής σύμβασης κατασκευής του. Ξέρετε όλοι ότι δεν έγιναν αποδεκτές οι προτάσεις του Συλλόγου για τον τόπο κατασκευής του. Εμείς είχαμε προτείνει τυράλιο, είχαμε εναλλακτικά προτείνει το κτίριο, το οικόπεδο του Τελωνίου στην ακτή Κονδύλη. Ωστόσο, αυτό που υπερτερεί είναι η ικανοποίηση ότι επιτέλους θα δημιουργηθεί στην ευρύτερη περιοχή του Πειραιά ένα ασφαλές, σύγχρονο και λειτουργικό δικαστικό μέγαρο. Έχουμε ήδη υποβάλει προτάσεις στον Δήμο για τη συγκοινωνιακή σύνδεση του κέντρου Πειραιά και του μετρό με τα νέα δικαστήρια. Είμαστε σίγουροι ότι στο πλαίσιο της εξαιρετικής συνεργασίας με τον Δήμαρχο κ. Μόραλη και τον Δήμο Πειραιά θα υπάρξουν οι απαραίτητες συγκοινωνιακές και κυκλοφοριακές παρεμβάσεις για τη συγκοινωνιακή ένταξη του νέου δικαστικού μεγάρου στη ζωή της πόλης. Επίσης, η δημιουργία του νέου δικαστικού μεγάρου που θα συγκεντρωθούν για πρώτη φορά στην ιστορία του Πειραιά. Όλοι και οι 7 δικαστικοί σχηματισμοί που έχει η πόλη απαιτεί μια ιδιαίτερως κοπιώδη προσπάθεια ορθολογικής οργάνωσης και κατανομής των χώρων και των υπηρεσιών, των δικαστικών μηχανισμών και του δικηγορικού συλλόγου, ώστε να εξυπηρετούνται πολίτες, δικαστές, δικηγόροι, δικαστικοί υπάλληλοι, όλοι οι εργαζόμενοι. Στην κατεύθυνση αυτή αισθανόμαστε δικαιωμένοι, γιατί έγινε αποδεκτή η πρόταση του Διοικητικού Συμβουλίου και του Προέδρου του Συλλόγου και λειτουργεί ήδη συμβουλευτική επιτροπή, στην οποία συμμετέχει ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά ως εκπρόσωπος του Συλλόγου και οι 7 προϊστάμενοι των δικαστικών μηχανισμών του Πειραιά. Η Συμβουλευτική Επιτροπή έχει αντικείμενο την υποβοήθηση της Τριμελούς Επιτροπής Παρακολούθησης του Έργου και συστήθηκε χάρη στην απόφαση του Προέδρου του ΤΑΚΔΙΚ και Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου Δικαιοσύνης κ. Πάνου Αλεξανδρή, ο οποίος, όπως σας είπε και ο Δήμαρχος κ. Μόραλης, έχει αφιερώσει πολύ κόπο και προσπάθεια για να δημιουργηθεί σύγχρονο δικαστικό μέγαρο στον Πειραιά και αυτό οφείλουμε να του το αναγνωρίσουμε. Τέλος, όσον αφορά στα δικαστήρια Πειραιά, να σημειωθεί ότι πετύχαμε να διευρυνθεί σημαντικά η τοπική αρμοδιότητά του στη διοικητική δίκη με τον νόμο 50/28 του 23 και προσπαθούμε για αντίστοιχη διεύρυνση στην πολιτική και ποινική δίκη. Υπό την απαράβατη ασφαλώς προϋπόθεση ότι θα υπάρξει ανάλογη αύξηση των οργανικών θέσεων δικαστών και δικαστικών υπαλλήλων. Ξέρετε, οι μεγάλες ιδέες είναι πολύ σημαντικές, δημιουργούν τομές στη ζωή μας. Αλλά οι μεγάλες ιδέες, αν εφαρμοστούν με προχειρότητα, χωρίς συνένεση, χωρίς συμφωνία, όπως σας είπε η κυρία Στενιώτη, χωρίς κατάλληλη αντιμετώπιση της κάθε λεπτομέρειας, γιατί η κάθε λεπτομέρεια αφορά ζωή ανθρώπων και οικογενειών που εργάζονται, που έχουν τη ζωή τους φτιάξει με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Αν δεν γίνει αυτό, τότε οι μεγάλες ιδέες συκοφαντούνται. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Το Υπουργείο θέλει να κάνει κάποιες τομές. Θέλει να κάνει ενοποίηση του πρώτου βαθμού δικαιοδοσίας. Θέλει να αλλάξει στο δικαστικό χάρτη. Αυτά δεν γίνονται με ομάδες εργασίας. Δεν γίνονται με το να μας φέρουν νομοσχέδια και να συζητάμε επικοινωνιακά κάποια ζητήματα. Θέλει μια δουλειά πολύ προσεκτική και συμμετοχή όλων των θεσμικών φορέων. Αν δεν γίνουν αυτά, τότε οι μεγάλες ιδέες θα οδηγήσουν σε μεγάλες καταστροφές. Στην περσινή μου ομιλία, στην αντίστοιχη εκδήλωση, είχα αναφέρει ότι ζούμε σε ταραγμένες εποχές με επίκληση του πολέμου στην Ανατολική Ουκρανία. Φέτος, αντί να πορευτούμε προς την ειρήνη, η κατάσταση περιπλέκεται ακόμη περισσότερο με τη νέα πολεμική σύγκρουση στη Μέση Ανατολή, που δημιουργεί νέες απειλές για την παγκόσμια ασφάλεια. Ενώ προχθές ακούσαμε για βομβαρδισμούς στην Ιεμένη και στην Ερυθρά Θάλασσα. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά, με πρόσφατο ψήφισμά του, ζήτησε την κήρυξη άμεσης εκεχηρίας και την πάυση των πολεμικών επιχειρήσεων στη Λωρίδα της Γάζας και την απελευθέρωση όλων των ομήρων. Παράλληλα ζήτησε την απαρέκκλητη τήρηση των συνθηκών της Γενέβης του 1949 και όλων των κανόνων του Διεθνούς Ανθρωπιστικού Δικαίου. Στο Διεθνές Ανθρωπιστικό Δίκαιο δεν υπάρχει ιεραρχία στα δεινά και τον πόνο και δεν υφίστανται εξαιρέσεις χάρη γεωπολιτικών σχεδιασμών, ούτε είναι επιτρεπτή η λογική των 2 μέτρων και των 2 σταθμών. Οι κανόνες του Διεθνούς Ανθρωπιστικού Δικαίου θεσμοθετήθηκαν από τη διεθνή κοινότητα όταν βγήκε από την τραγωδία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και υφίστανται για να βοηθούν στη διαφύλαξη της ανθρώπινης ζωής, της αξιοπρέπειας και της ανθρωπιάς στις πιο σκοτεινές στιγμές. Υπάρχει αδύρυτη ανάγκη να τηρηθούν σήμερα. Η αλλαγή του χρόνου δημιουργεί σε όλους μας ελπίδα και αισιοδοξία
ότι το 2024 θα ανταποκριθούμε ακόμη καλύτερα στις προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας. Η αισιοδοξία αυτή πηγάζει από την εμπειρία, τις αποτελεσματικές παρεμβάσεις και τη συλλογική δράση του Διοικητικού Συμβουλίου και ευρύτερα του Συλλόγου τα 2 πρώτα χρόνια της θητείας της παρούσας διοίκησης και τον αγώνα που κάνουμε να ανταποκριθούμε στον πολυσύνθετο ρόλο του Συλλόγου σε θεσμικό, συνδικαλιστικό, επιστημονικό και κοινωνικό επίπεδο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Προεδρείο του Συλλόγου, στους 2 αντιπροέδρους, κύριο Περιβολάρη και κύριο Βούτα, στην κυρία Ποδηλετίδου, τη Γενική Γραμματέα, στον κύριο Φαζάκη, τον Ταμεία Σύμβουλο και σε όλους τους συμβούλους για την προσφορά τους στην κοινή προσπάθεια της διοίκησης. Ένα ευχαριστώ σε όλο το διοικητικό προσωπικό του Συλλόγου και σε όλους τους συναδέλφους που συμμετέχουν σε επιτροπές και δράσεις του Συλλόγου, προσφέροντας τον πολύτιμο χρόνο και τις γνώσεις. Ακούσαμε από όλους τους προηγούμενους ομιλητές ότι το 2024 θα είναι μια χρονιά προκλήσεων. Οι δικηγορικοί σύλλογοι και οι δικηγόροι είμαστε έτοιμοι να τις αντιμετωπίσουμε. Υπηρετούμε την κοινωνία και τις ανάγκες της, υπηρετούμε το κράτος δικαίου και τα δικαιώματα των πολιτών. Και τα υπηρετούμε όχι in vitro, αλλά in vivo. Όχι κλεισμένοι στα γραφεία μας σε ένα αποστηρωμένο περιβάλλον, αλλά στο πεδίο, εκεί που κάθε φορά διακυβεύεται το δίκαιο ενός ή περισσότερων. Και θα συνεχίσουμε να τα υπερασπιζόμαστε αταλάντευτα, αντιμετωπίζοντας όλες τις προκλήσεις που θα βρίσκουμε μπροστά μας. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά, θέλω να ευχηθώ σε όλες και όλους εσάς και στις οικογένειές σας ένα ειρηνικό 2024 με υγεία, αγάπη, αισιοδοξία, αγωνιστικότητα, δημιουργικότητα και δικαιοσύνη. Καλή χρονιά. Την εκδήλωση τιμούν με την παρουσία τους ο πρώην Αντιπρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά κ. Παναγιώτης Πετρόπουλος και ο πρώην Αντιπρόεδρος κ. Γεωργίος Καραφιζάρης, η Αντιδήμαρχος Οικονομικών Υπηρεσιών του Δήμου Πειραιά, η κ. Χαρβαλάκου, και ο πρώην Πρόεδρος της Ένωσης Μαχωμένων Δικηγόρων, ο κ. Γλίκας. Στο σημείο λοιπόν αυτό θα έχουμε την καθιερωμένη νότα από την χοροδία του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά. Θα μας πει κάλαντα και θα προβούμε στην κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας. Ας τους καλωσορίσουμε.
ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τη χοροδία μας, καθώς και τον μαέστρο αυτής, τον κύριο Μάριο Καζά, ο οποίος είναι και συνάδελφος, δικηγόρος Αθηνών. Πάντοτε με τα κάλαντά σας σηματοδοτείτε αυτήν την έναρξη της πρωτοχρονιάτικης πίτας και όλης αυτής της όμορφης εκδήλωσης. Επίσης, στην χοροδία του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά συμμετέχει και ο πρόεδρος του Ταμείου Ελληνοβοηθείας, ο κύριος Μερσίνης, που τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τη συνεργασία και για τη συμβολή του στο καλλιτεχνικό κομμάτι. Και στο σημείο αυτό, καλώ τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πειραιώς, κύριο Σεραφείμ, για τον αγιασμό και την κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις πάσαν την κίνεξη ο φρόγκος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου, διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας, την φύση των όντων ετράνουσας, τα των ανθρώπων ήθηκατε κόσμησας, Βασίλειον ιεράτευμα πατερόσιε, Χριστόν τον Θεόν νικέτε με δωρήσας θεήμη το μεγαέλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μεγαέλεος σου δημεθάσου πάξου και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Σεραφείμ και πάσης εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Έτσι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε, των νέων ενιαυτών, της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτών, ειρηνικών και σωτήριων. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου και των μελών, του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιώς και πάντων των παρισταμένων, εις την τελετήν ταύτην, των απεκδεχομένων παράσου μέγα και πλούσιον έλεος. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξα αναπέμπω το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Νικαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη διεξουσία θέμενος και τη ζωή ημών ισχύρα σου διακρατών. Επάκουσον ημών δεαμένων σου εν τη ευσύμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδα ημών εις των αιώνων εαυτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τους εορτίους άρτους τούτους, τους προσφερόμενους εις δόξαν σοι, και τιμήν του εν Αγίης Πατρός ημών, Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας, Καπαδοκίας ουρανοφάντορος του Μεγάλου. Επίβλεψον μεγαλόδερ εξ ουρανού Αγίου σου, και κατάπεμψον εφ' ημάς, με τα δώρα ταύτα ευτρεπίσαντας τας ουρανίους δωρεάς σου, και την άνωθεν σοφία, ότι επισήλπικαμεν το ζώντι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον αγαθή στη ζωή ημών, κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία του αγαθού και των θείων σου εντολών, ότι ουκ πάρτον μόνος είσετε άνθρωπος, πρεσβείες Παναχράντου σου Μητρός, του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας, ουρανοφάντορος του Μεγάλου, του Αγίαν Δόξου Ιερομάρτυρος Δινησίου του Αρεοπαγίτου, προστάτης δικαιοσύνης και πάντων σου των Αγίων. Διευχών των Αγίων Πατερών ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Του Αγίου Πατρός ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Κύριε Γενικέ, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι προσκεκλημένοι, κλεκτοί ομίγυρης, καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω για την τιμή της προσκλήσεως, κύριε Πρόεδρε. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου χρονιά ευλογημένη, δυναμική, παραγωγική. Να υπομνήσω στην σοφία και την αγάπη σας ότι ο χρόνος είναι αδιάστατος. Εμείς με συμβατικό τρόπο τον κατατιμίζουμε σε παρελθόν, παρόν και μέλλον.
ενώ εκείνος είναι αίδιος και αδιάστατος και αιώνιος. Και ότι ο άνθρωπος δεν είναι τα 70, 80, 90 γήινα χρόνια, αλλά έχει μια εγγενή αιωνιότητα που αναλύεται βέβαια στον πόθο της δικαιοσύνης, γι' αυτό και αυτό αποδεικνύει κατά τον βέλτιστον τρόπον την ένθεη καταγωγή μας. Γιατί δεν είμαι μια τυχαία συνάρμωση σκυτάρων, αλλά μια προσωπικότητα η οποία κάνει τομές στα πράγματα και στη ζωή και παρεμβαίνει στη δημιουργία με θετικό ή αρνητικό τρόπο. Επιτρέψτε μου ακόμη να υπομνήσω, επειδή είστε στη λειτουργία της δικαιοσύνης, δυναμική και ουσιώδης, ότι σήμερα δυστυχώς η οντολογία, δηλαδή του ποιος είμαι κατά την φύση μου, αντικαθίσταται από την ψυχολογία, η οποία έρχεται να μας πει με μια νέα ηθική ότι είμαι αυτός που μου αρέσει να είμαι. Με αποτέλεσμα βέβαια τη σύγχυση και την στρέβλωση των πραγμάτων. Εύχομαι δυναμική χρονιά, παραγωγική και ευλογημένη και στο έργο σας το πολύ σημαντικό για την πόλη μας και για τον λαό. Γιατί είστε πραγματικά η καταφυγή των αδυνάτων. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά, κάθε ευλογία και κάθε καλοσύνη. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αίσιο και ευτυχές το νέο έτος 2024. Χρόνια πολλά. Να βοηθήσω. Είναι ειδικό της να το στρατεύμα. Η παρουσία του Σεβασμιότατου για μας είναι ιδιαίτερο τιμητική. Ξέρουμε ότι έχει ένα μεγάλο φιλανθρωπικό έργο στην πόλη. Και επειδή έχει και νομικές σπουδές, για μας είναι ένας άνθρωπος, όχι μόνο επειδή είναι ο ποιμένας της πόλης μας, αλλά είναι και ένας άνθρωπος δικός μας, μια και τον αισθανόμαστε λόγω των σπουδών του να είναι τόσο κοντά στο Δικηγορικό Σύλλογο και στον δικηγόρους. Συμπληρωματικά για την σημερινή εκδήλωση, θυμάμαι την παρουσία του κ. Στιμαγέννης, πρόεδρος της Ένωσης Ναυτιλιακών Δικηγόρων και η πρώην αντιπρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου, κυρία Μέρη Φλωροπούλου. Εμένα θα με επιτρέψετε να κόψω το πρώτο κομμάτι για τον Χριστό, την Παναγία και τους ανθρώπους που έχουν την ανάγκη μας. Οι δικηγόροι ασχολούμαστε με τους ανθρώπους που έχουν την ανάγκη μας. Άλλωστε, η ενανθρώπιση του Θείου στην καθημερινότητα συναντάται με την αλληλεγγύη. Το δεύτερο κομμάτι να είναι για όλα τα μέλη του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά, έτσι ώστε να είναι υγιεί και δυνατά στα καθήκοντά τους. Και για λόγους τιμής θα με επιτρέψετε το τρίτο κομμάτι να είναι στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη. Και παραδίδω στην κυρία Γενική. Ευχαριστώ πάρα πολύ.